Παιδιά, τι κάνετε, ελπίζουμε να είστε όλοι καλά. Σήμερα σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε γκράφτη στην κατασκήνωση. Λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε. Αν δεν με τότε πες του βούλο. Είμαστε εδώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, τώρα ερχόμαστε εδώ πέρα. Φαίνεσαι. Λοιπόν, αυτό εδώ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι. Κάντε ένα like στο βίντεο, φυσικά μας άρεσε. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Και ξέχασα να πω, γράψτε στα comment, άμα θέλετε να σας κάνουμε βίντεο με Rubik's Cube. Εδώ ο Βασίλης που δεν θέλει να δείξει το πρόσωπο του για ευνόητους λόγους. Και ένα άλλο παιδί, ο Κωνσταντίνος. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Bye!